Allora, anche oggi parliamo di Istinto, questo prodotto di grande successo, lo ricordo. Σήμερα θα μιλήσουμε και πάλι για το Instinto, ένα πολύ επιτυχημένο προϊόν, ένα ορυκτό προϊόν εντελώς φυσικό και που αναπνέει, που βασίζεται μόνο στον ασβέστη, του οποίου η πιο επιτυχημένη εφαρμογή είναι το Pietra Spacata. Το αποτέλεσμα αυτό έχει ραγδαία εξάπλωση. Σήμερα το παρουσιάζουμε στην κάθετη έκδοσή του και προσθέτουμε μία γραμμή σοβατίσματος σαν να υπήρχαν μαρμάρινες πλάκες. Όπως πάντα, ξεκινάμε με την εφαρμογή του Primus. Di marmo, un effetto molto carino, molto bello. Come sempre, ovviamente, tutto comincia con l'applicazione del Primus. Τώρα το Primus στέγνωσε και μπορούμε να προχωρήσουμε με την εφαρμογή του Instinto. Θα το εφαρμόσουμε με την οδοντωτή πλευρά της σπάτουλας που παρέχει τη σωστή ποσότητα του προϊόντος και στη συνέχεια θα το γυαλίσουμε με τη λία πλευρά. Con la parte liscia. Ecco, allora adesso il prodotto è ben steso, andiamo a disegnarlo con il solito Τώρα το προϊόν εφαρμόστηκε και θα σχεδιάσουμε ένα μοτίβο σαν να υπήρχε μία τομή στις μαρμάρινες πλάκες. delle righe, faremo un po' mescolare, come se fossero delle lastre di marmo che in qualche modo si intersecano. Passata quasi un'ora, il prodotto sta... Λοιπόν, έχει περάσει σχεδόν μία ώρα και το προϊόν αρχίζει να απλώνει, όπως λέμε κυριολεκτικά στην αργό. Το γυαλίζουμε με την άλλη πλευρά της σπάτουλας και, αν χρειαστεί, ψεκάζουμε λίγο νερό. Ecco, siccome a me piace bella liscia. Μου αρέσει αυτό το Pietra Spacata να είναι πολύ λίο, διότι πρέπει να μοιάζει με μάρμαρο. Και αυτή η φάση στήλβωσης είναι ζωτικής σημασίας, διότι ο Ανδρέας χρησιμοποιεί αυτή την πάστα που προκύπτει από τη συμπίεση για να καλύψει τυχόν τρύπες. Αυτό αν θέλουμε ένα πολύ λίο αποτέλεσμα φυσικά. Ancora più liscio l'effetto marmoreo che andiamo a cercare. Μετά από μία ώρα είναι ακόμα υγρό, αλλά αυτή είναι η κατάλληλη στιγμή να το πιέσουμε σκληρότερα για να γίνει λίο. Ecco, Andrea, è bello quello che stai facendo. Mi piace perché Αντρέα, μου αρέσει αυτό που κάνεις, διότι υπάρχουν πολλές λίες περιοχές και στη συνέχεια με τη γραμμή σοβατίσματος η δουλειά θα είναι τέλεια. Qui poi magari ci infiliamo dentro la fuga, abbiamo il lavoro perfetto. Ecco, no. Είναι ακόμα αυτή η πάστα. Κοιτάξτε πόσο όμορφη είναι. Κάνει τα πάντα πιο λία. Perfetto. Bello, adesso è il momento per fargli la fuga, no? Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα να προχωρήσουμε με τη γραμμή σοβατίσματος. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε έναν χάρακα. Το μέγεθος εξαρτάται από τον τοίχο και με βελόνα σχεδιάζουμε μία γραμμή. Πολύ απλό. Niente di più semplice. Siamo quasi alla fine, perlomeno. Τώρα σχεδόν τελειώσαμε. Μπορούμε ακόμα να πιέσουμε λίγο περισσότερο για να έχουμε ένα αποτέλεσμα πολύ λαμπερού μαρμάρου.
Φυσικά δεν θα το κάνουμε αυτό αν θέλουμε ένα πιο ρουστίκ αποτέλεσμα. Αλλά μου αρέσει πολύ και είναι όμορφο όταν έχει την όψη του μαρμάρου. A me piace molto perché questo è bello quando è marmoreo. Andrea, hai fatto un buon lavoro, bravo, è molto liscio che... Αντρέα, έκανες σπουδαία δουλειά. Είναι πολύ λίο. Τώρα μπορούμε να εφαρμόσουμε Gioia 30% αραιωμένο. 30%, benissimo, così entra meglio e scorre di più. Buon, vediamo. Bene, Gioia asciutto, adesso gli diamo un po' di colore, dove? Τώρα το Gioia στέγνωσε και εφαρμόζουμε λίγο χρώμα κυρίως στις φλέβες. Θα σας βοηθήσω με το σπρέι ώστε να αφήσουμε ένα σημάδι μόνο στη φλέβα. Una mano con lo spruzzino, sono qua io a lavorare. Track, andiamo a portar via e lasciamo il segno solo nella vena. A questo punto, se vogliamo, giustamente, possiamo... Σε αυτό το σημείο, αν θέλουμε, μπορούμε να κάνουμε τις φλέβες να ξεχωρίζουν. Σε αυτή την περίπτωση, με τη χρήση glitter. Παίρνουμε ένα μικρό πινέλο, το περνάμε πάνω από τη φλέβα και στη συνέχεια με ένα βρεγμένο πανί αφαιρούμε ό,τι είναι σε περίσσια, έτσι ώστε να έχουμε μόνο την καθαρή πολύχρωμη φλέβα. Ecco, bellissima questa... Υπέροχα! Μοιάζει με μία μαρμάρινη πλάκα, στολισμένη με μία φλέβα κρυστάλλων, είναι ακριβώς ένα αποτέλεσμα μαρμάρου. Con questa vena di cristalli, quindi è totalmente naturale, ha proprio un effetto veritiero, non si riesce a vedere nella telecamera ma dà proprio la sensazione del marmo. A questo punto può essere protetta con vetro o con vetro opaco. Στο σημείο αυτό μπορεί να προστατευτεί με βέτρο ή με βέτρο οπάκο. Η επιλογή του χρώματος είναι δική σας. Quindi a voi la scelta del colore, il catalogo vi dà delle indicazioni. Queste vene possono essere fatte in diversi colori, quindi tutto quello che bisogna mettere dentro ancora. Να περάσετε καλά. Buon divertimento.